Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα δείξουμε κάτι το οποίο νομίζω δεν το είχα δείξει, αλλά και να το είχα δείξει καλό είναι να το ξαναδείξουμε, γιατί είναι και διακοπές και είναι κάτι το οποίο χρησιμοποιείται κατά κόρον στις διακοπές. Και τι άλλο είναι από αυτό? Είναι το quick transfer, δηλαδή να μεταφέρουμε φωτογραφίες, βίντεο από το drone στο κινητό τηλέφωνο γρήγορα, χωρίς να παιδευόμαστε να βγάζουμε SD κάρτες κτλ. Αυτό δεν γίνεται σε όλα τα μοντέλα της DJI, σίγουρα γίνεται στα καινούργια, ας πούμε, από Mini 4 Pro και πέρα, και σε κάποια λίγο παλαιότερα, επίσης όπως το Mavic 3, γίνεται το Quick Transfer. Εγώ σήμερα θα το δείξω σε ένα Mini 4 Pro, να δούμε πώς γίνεται. Είναι κάτι πάρα πολύ εύκολο και νομίζω ότι θα σας βολέψει πάρα πολύ για να μεταφέρετε τις φωτογραφίες σας και τα βίντεο, έτσι ώστε να τα ανεβάσετε στα social media κατά τη διάρκεια των διακοπών σας. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνετε είναι να ανοίξετε προφανώς την DJI Fly, αλλά επίσης πρέπει να ανοίξετε και το Wi-Fi και το Bluetooth. Αυτά είναι στο κινητό τηλέφωνο. Εν συνεχεία, μόλις ανοίξετε, εδώ πέρα βλέπετε έχει Quick Transfer DJI Mavic 4 Pro Detected, γιατί το έχω μέσα στο σαλόνι και το έχει πιάσει από το σαλόνι, είναι σε standby mode. Το Mavic 4 Pro έχει ένα καινούριο mode που δεν χρειάζεται να ενεργοποιήσεις ολόκληρο το drone για να μπορέσεις να κάνεις Quick Transfer, παρά μόνο χρειάζεται να πατήσεις μία φορά την μπαταρία από πίσω και μπαίνει σε standby mode, και έτσι μπορείς να μεταφέρεις φωτογραφίες και βίντεο. Στα υπόλοιπα drone, δεν ξέρω τώρα αν γίνεται και στο R3S, αλλά στα υπόλοιπα πρέπει να ενεργοποιήσεις τον drone όπως και στο Mini 4 Pro. Πάμε λοιπόν να ενεργοποιήσουμε το Mini 4 Pro, δεν έχω και πολύ μπαταρία εντωμεταξύ, και μόλις το ενεργοποιήσουμε στην εφαρμογή θα εμφανιστεί απευθείας, θα πάμε εδώ πέρα κάτω αριστερά που λέει Quick Transfer και θα πρέπει μαζί με το Mavic 4 Pro που έχει βρει, το οποίο βρίσκεται στο σαλόνι, όπως βλέπετε μου εμφανίζει και το DJI Mini 4 Pro. Πάρα πολύ απλά, πατάω το DJI Mini 4 Pro, να πατηθεί κιόλας, ωραία, και κάνει αυτή τη διαδικασία, περιμένουμε να συνδεθεί. Αφού λοιπόν συνδεθεί το drone με την DJI Fly όπως δείξαμε, θα εμφανιστεί όλο το gallery που υπάρχει μέσα στην SD κάρτα, και αν πάμε μέσα σε μία φωτογραφία, π.χ. αυτή εδώ πέρα, θα μπορούμε να την κατεβάσουμε. Τώρα εγώ την έχω κατεβάσει γιατί βλέπετε κάτω δεξιά δεν έχει βελάκι, αλλά αν πάω σε αυτήν που δεν την έχω κατεβάσει, βλέπετε κάτω δεξιά υπάρχει ένα βελάκι. Αν πατήσω το βελάκι, βλέπετε ότι την κατεβάζει File Downloaded to Mobile Device, και αντίστοιχα εάν έχουμε κάποιο βίντεο, π.χ. αυτό εδώ, το οποίο και αυτό το έχω κατεβασμένο, αυτό εδώ που δεν το έχω κατεβασμένο, εάν πατήσουμε κάτω δεξιά το βελάκι, τότε θα κάνει download το σχετικό βίντεο στο κινητό μας τηλέφωνο, έτσι ώστε να μπορέσουμε να το κάνουμε ό,τι θέλουμε, να το δούμε σε καλύτερη ανάλυση προφανώς, ή να το κάνουμε upload στα αγαπημένα μας social media, Facebook, Instagram, YouTube και ό,τι άλλο. Ένα γρήγορο βίντεο σήμερα με οδηγίες για το Quick Transfer. Νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό, ειδικά σε περιόδους όπως είναι η τωρινή διακοπές, δεν έχουμε υπολογιστές εύκαιρους κτλ. Και είμαστε κυρίως με το κινητό ή iPad tablet. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!